Άφιξη Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Ύδρας, Σπετσών, Αιγίνης, Ερμιονίδος και Τριζηνίας, κυρίου Εφρέμ. Πάντες! Άφιξη Υπουργού Εθνικής Αμήνης, κυρίου Ευάγγελου Βασίλειου Μεϊμαράκη. Πάντες! Άκημα! Παρουσιάστε! Ευθυνθώς αναφέρω 2008 Β' ΕΣΟ εν επιθεωρήσει. ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού και υπέρ του Κύριον των Θεών ημών συνεργήσε και κατεβοδώσε αυτούς εν πάση. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπερενισχύσεως των εκπαιδευτικών του το κέντρο εκπαιδευομένων νεοσυλλέκτων αυτών, ώστε επακριβώς στηρίσε των υπ' αυτών δοθισόμενων όρκων και αξιοθήνε υπηρετήσε και δοξάσε την πατρίδα ημών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ενδεόμεθα υπέρ του εισάρχους εν Κύριον των Θεών ημών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτου θάνατον πατήσας, κέρδισε της μνήμας η ζωήν, χαρισάμενος. Χριστός ανέστη ημών Κύριος, Θεός ημών ελέησον και
Η προσεργομοσία υψώσατε την δέξιο. Ορκίζομαι να φυλάτω πίστην στην πατρίδα. Υπακοήνη στο Σύνταγμα. Τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους. Υποταγήν εις τους ανωτέρους μου. Να εκτελώ προθήμως. Και άνευ αντιλογίας. Τας διαταγάστων. Να υπερασπίζω. Με πίστην και αφοσίωση. Μέχρι της τελευταίας ρανίδος του αίματος μου. Τα σημαίας. Να μην τα σε καταλείπω. Μηδένα αποχωρίζομαι. Ποτέ από αυτόν. Να φυλάτω δε ακριβώς. Τους στρατιωτικούς νόμους. Και να διάγω εν γέννη. Ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης. Άθενος. Οι στέκες, καλύπε! Αποχώρηση Ιερού Ευαγγελίου. Κέντρο Εκπαίδευσης Πόρος. Διαταγή διοικητού υπαριθμών 310/08. Θέμα: Ορκομοσία προπαιδευομένων 2008 ΒΕΣΟ. Νέοι ναύτες, με τον όρκο που δώσατε ενώπιον των ιερών μας συμβόλων, των εκπροσώπων της πολιτικής και στρατιωτικής ηγεσίας και των αγαπημένων σας προσώπων, ανήκετε πλέον στη μεγάλη και έντοξη οικογένεια του πολεμικού ναυτικού. Το πολεμικό ναυτικό, το οποίο από σήμερα και εσείς αποτελείτε μέλη του, είναι φορέας μιας παράδοσης άρρηκτα συνδεδεμένης με τους ηρωικούς αγώνες του έθνους, αλλά και μιας παρακαταθήκης, την οποία μας πυροδότησαν όλοι όσοι αγωνίστηκαν και θυσιάστηκαν για την πατρίδα μας. Η μακρόχρονη δε και πλούσια ναυτική μας ιστορία αποδεικνύει τη σπουδαιότητα της συμμετοχής τους στην ασφάλεια, την άμυνα αλλά και την ανάπτυξη της χώρας μας. Το ανθρώπινο δυναμικό εξακολουθεί να είναι ο καθοριστικός παράγοντας υπεροχής του πολεμικού μας ναυτικού και η μέρημνα στα θέματα της διαβίωσης, εκπαίδευσης και αξιοποίησής του είναι πρωταρχικής σημασίας. Κατά τη διάρκεια της προπαίδευσής σας, βασιζόμενοι στις δεξιότητες, τις ικανότητες και στις αρετές που χαρακτηρίζουν τα ελληνικά νιάτα και τις παραδόσεις του πολεμικού ναυτικού, προσπαθήσαμε να σας παρέχσουμε τις απαιτούμενες γνώσεις που αφορούν τις θεσμικές διαδικασίες υπό τις οποίες λειτουργεί, δραστηριοποιείται και επιχειρεί το πολεμικό ναυτικό, αλλά και να σας ευαισθητοποιήσουμε ακόμα περισσότερο σε θέματα που άπτονται της υγιεινής και ασφάλειάς σας
της προστασίας του περιβάλλοντος και της κοινωνικής προσφοράς, ώστε να συμβάλλουμε και εμείς στο ποσοστό που μας αναλογεί σε μια επικοδομητική θητεία. Και χρήσιμες. Τελειώνοντας, σας καλωσορίζω και πάλι στην οικογένεια του πολεμικού μεταυτικού και σας εύχομαι να έχετε υγεία και ψυχική δύναμη ώστε να ανταπεξέλθετε στις υποχρεώσεις που με τον όρκο σας σήμερα αναλάβατε. Και σας καλώ να αναφωνήσουμε. Ζήτω το έθνο! Ζήτω! Ζήτω το πολεμικό ναυτικό! Ζήτω! Κύριος Δημοσθένης Παυλογιάκης Ποινή, διοικητής. Χαιρετισμός Υπουργού Εθνικής Αμήνης. Με ιδιαίτερη τιμή και χαρά υποδεχόμαστε σήμερα στη μεγάλη οικογένεια των ενόπλων δυνάμεών μας τον ανθό της ελληνικής κοινωνίας, τους νεοσύλλεκτους της δεύτερης ΕΣΟ του 2008. Υποδεχόμαστε εσάς, τα Ελληνόπουλα, τα βλαστάρια μας, με σεβασμό και σας υποδεχόμαστε μαζί με τον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου, τους γονείς σας, την Εκκλησία και τις τοπικές αρχές. Σας υποδεχόμαστε σήμερα εδώ στον Πόρο, με την ελληνική σημαία να κυματίζει ψηλά και σας την παρατείνουμε όπως την παρέδωσαν οι πατεράδες μας και οι παππούδες μας, όρθιοι μέσα από μάχες και αγώνες. Την παραδίδουμε σε εσάς, την επόμενη γενιά, με καμάρι και την πεποίθηση ότι κι εσείς, όπως όλες οι γενιές διαχρονικά, θα πράξετε το καθήκον σας. Νέοι ναύτες, η σημερινή μέρα για σας αλλά και για το πολεμικό ναυτικό είναι ξεχωριστή. Είναι μια μέρα σταθμός στη ζωή σας και είναι και η γιόρτους μέρα. Με τον όρκο του Έλληνα που δώσατε στρατιώτη, δώσατε την κορυφαία υπόσχεση προς την πατρίδα. Δεσμευτήκατε ότι θα υπερασπιστείτε το πολιτικότερο αγαθό της ανθρώπινης ύπαρξης, την ελευθερία, αλλά και τη δημοκρατία και τις διαχρονικές αξίες του ελληνικού έθνους. Είμαι βέβαιος ότι θα ανταποκριθείτε με υπευθυνότητα και ενθουσιασμό στις υποχρεώσεις σας καθ' όλη τη διάρκεια της θητείας σας, αλλά και μετά από αυτήν, εφόσον απαιτηθεί. Θα ήθελα λοιπόν, επ' ευκαιρία αυτής της ορθομοσίας, να σας πω δύο λόγια από την καρδιά μου. Είμαι και εγώ από εκείνους που πιστεύουν ότι η θητεία δεν έκανε κακό σε όσους υπηρετήσαμε. Όλοι όταν παρουσιαστήκαμε για τη θητεία μας είχαμε κάποιες επιφυλάξεις. Αναρωτιόμασταν μήπως πράγματι είναι ένας χαμένος χρόνος από τη ζωή μας, αν και εμείς υπηρετήσαμε πολύ περισσότερο. Όμως, φεύγοντας, όταν απολυθήκαμε, καταλάβαμε ότι υπηρετώντας την πατρίδα υπηρετούμε το σύνολο, υπηρετούμε τον ελληνικό λαό, εντασσόμαστε στην ελληνική κοινωνία, μαθαίνουμε να προσφέρουμε, καταλαβαίνουμε τα προβλήματα του διπλανού μας. Υπάρχει μια αλληλοκατανόηση. Το αίσθημα της συλλογικότητας γίνεται πιο έντονο μέσα μας και η αλληλεγγύη η οποία αναπτύσσεται μεταξύ μας μας δίνει τη δυνατότητα να αντιμετωπίσουμε πολύ καλύτερα τα όποια προβλήματα παρουσιαστούν στην πορεία της ζωής μας. Γιατί καταλαβαίνουμε ότι πολλά προβλήματα υπάρχουν, τα μοιραζόμαστε με το διπλανό μας και ψάχνουμε να βρούμε τις κατάλληλες λύσεις. Γι' αυτό πιστεύω ότι η θητεία δεν μας έκανε κακό σε όσους υπηρετήσαμε. Αντίθετα, εμπλούτησε τις εμπειρίες μας, μας ορίμασε και μας ετοίμασε για τη μετέπειτα ζωή μας. Και γι' αυτό ακριβώς θέλω απευθυνόμενος σε όλους εσάς να σας ζητήσω να ενθαρρύνετε και τους φίλους σας, να έρθουν να υπηρετήσουν την ελληνική σημαία και την πατρίδα. Να τους πείτε πώς περάσατε εδώ αυτές τις ημέρες. Γιατί οι συνθήκες στις ένοπλες δυνάμεις για τους κληρωτούς είναι πολύ καλύτερες από ό,τι στο παρελθόν. Έχει περάσει ανεπιστρεπτή ο καιρός που η θητεία συνιστούσε για το νέο μας μια μακρόχρονη διακοπή από την πολιτική του ζωή. Πρέπει να γνωρίζετε ότι λαμβάνονται συνεχώς μέτρα και γίνονται προσπάθειες ώστε το διάστημα της θητείας να είναι μια δημιουργική και ποιοτική φάση της ζωής σας. Γι' αυτό και θέλουμε να παρέχουμε τη δυνατότητα όχι μόνο να συνεισφέρετε στην άμυνα της πατρίδας, αλλά και να αποκτήσετε ωριμότητα και δεξιότητες που θα σας βοηθήσουν στη μετέπειτα πορεία σας στην κοινωνία και στην αντιμετώπιση των προβλημάτων. Νέοι ναύτες, γνωρίζετε ότι τα τελευταία χρόνια πράγματι έχουν βελτιωθεί οι συνθήκες διαβίωσης.
Εμείς σας υποδεχόμαστε με αγάπη, χαρά, συγκίνηση και προσδοκία. Και εσείς είμαι σίγουρος πως αισθάνεστε πανέτοιμοι να υπηρετήσετε την πατρίδα, την κοινωνία, την ασφάλεια και την ειρήνη στην ευαίσθητη περιοχή μας. Οι ένοπλες δυνάμεις πρέπει να γνωρίζουν όλοι αποτελούν ισχυρότατο παράγοντα σταθερότητας και ειρήνης στην ευρύτερη περιοχή. Αντιπροσωπεύουν την εγγύηση για την ασπίδα των νόμιμων συμφερόντων ασφάλειας των Ελλήνων πολιτών και των επισκεπτών της χώρας. Η Ελλάδα είναι δύναμη ειρήνης, είναι δύναμη ασφάλειας και σταθερότητας στην ευρύτερη περιοχή των Βαλκανίων και της νοτιοανατολικούς Μεσογείου. Η πατρίδα μας με όραμα και στρατηγικούς στόχους, με γνώση του προορισμού της, έχει προπολού σταματήσει να είναι ένας παθητικός δέκτης εξελίξεων. Σήμερα, με συνοχή, με σχέδιο, με σύγκληση των απόψεων ενός πολύ μεγάλου μέρους του πολιτικού φάσματος, με λεπτομερή προγραμματισμό, σχεδιασμό και υλοποίηση, παρακολουθούμε τις εξελίξεις, παρεμβαίνουμε και εργαζόμαστε για την επέδοση σχέσεων φιλίας και συνεργασίας με όλους τους λαούς της γης και ιδιαίτερα με τους γειτονές μας. Τονίζουμε λοιπόν προς κάθε κατεύθυνση ότι είμαστε μια φιλιρηνική χώρα, αλλά ότι απαιτείται ο σεβασμός των αρχών του διεθνούς δικαίου και των κοινωνικών κεκτημένων και υποχρεώσεων που απορρέουν από αυτά, καθώς και η δημιουργία συνθηκών καλής γειτονίας για να μπορεί να υπάρξει καλή ειρηνική συνύπαρξη και συνεργασία μεταξύ των κρατών και των λαών. Τονίζουμε ότι μονομερείς και εκδικήσεις και αυθαίρετες ερμηνείες ή παραβίαση των κανόνων του διεθνούς δικαίου δεν συνάδουν με τις αρχές και τις αξίες που θέλουμε για να υπάρχει συνεννόηση, συνεργασία και να οικοδομήσουμε την ειρήνη. Γνωρίζουμε ότι στη χρονική συγκυρία που περνάμε γινόμαστε μάρτυρες αλλαγών και γεωπολιτικών ανακατατάξεων στα Βαλκάνια. Η πατρίδα μας και ο λαός της μέσω των ισχυρών ενόπλων δυνάμεων επενδύουν στην ειρήνη. Εμείς οι Έλληνες επενδύουμε στην ειρήνη και στον άνθρωπο και όχι στον πόλεμο. Η επένδυση στις ένοπλες δυνάμεις είναι ακριβώς επένδυση στην ειρήνη, γιατί με ισχυρές ένοπλες δυνάμεις αποτρέπουμε οποιαδήποτε επιβολή μπορεί να έχει οποιοδήποτε γείτονας. Είμαστε λοιπόν έτοιμοι και αποφασισμένοι να αντισταθούμε σε οποιαδήποτε πρόκληση και απειλή, αν και όποτε χρειαστεί, και δεν θα επιτρέψουμε καμία προσβολή των εθνικών συμφερόντων και της ελληνικής σημαίας. Τα συμφέροντα αυτά τα υπηρετούν και τα εγγυώνται οι ένοπλες δυνάμεις στο Αιγαίο, σε όλη την επικράτεια, πάντα σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο, το Σύνταγμα και τους νόμους του κράτους. Οι Έλληνες πολίτες αναγνωρίζουν αυτή την προσφορά και δείχνουν τη μεγάλη τους εμπιστοσύνη στο θεσμό των ενόπλων δυνάμεων σε μια εποχή κρίσης των περισσότερων θεσμών. Πρέπει να γίνει κατανοητό λοιπόν ότι εμείς οι Έλληνες δεν διαπραγματευόμαστε τα σύνορά μας στην ποιότητα ζωής μας. Βασικό μας μέλημα είναι η πρωταρχική ευθύνη και η ασφάλεια και η ευημερία των πολιτών. Υπηρετούμε μια Ελλάδα που μας ενώνει, μια Ελλάδα που μας αγαπά και την αγαπούμε, που δεν μας πληγώνει και δεν πρέπει να την πληγώνουμε, και μια Ελλάδα που θα αισθάνονται ασφαλείς όλοι οι πολίτες και οι επισκέπτες της. Με αυτά τα λόγια θέλω να ευχηθώ σε όλους σας και στις οικογένειές σας, και ιδιαίτερα να απονείμω μια τιμή που την αξίζει στην Ελληνίδα μάνα που καμαρώνει σήμερα το φλαστάρι της, που μας το παραδίδει εδώ με ελπίδες και προσδοκίες. Και εύχομαι κάθε καλό, υγεία και προκοπή, καλή προσαρμογή. Θέλω να διαβεβαιώσω τους γονείς σας και τους οικείους σας ότι τα στρατευμένα παιδιά είναι σε υπεύθυνα και ικανά χέρια για να υπηρετήσουν την Ελλάδα, τις αρχές, τις αξίες και την ελληνική σημαία. Τέλος, θέλω πολύ να ευχαριστήσω εκ μέρους της πολιτικής ηγεσίας την τοπική κοινωνία, τον φίλο δήμαρχο ο οποίος παρίσταται, το σεβασμιότατο, τις αρχές του νησιού για την αγάπη με την οποία περιβάλλουν το πολεμικό μας ναυτικό. Την αγάπη αυτή, κύριε Δήμαρχε, την γνωρίζουμε και την ανταποδίδουμε. Με αυτές τις σκέψεις σας καλώ με ψηλά το κεφάλι να υπηρετήσετε τη θητεία σας και να έχετε πάντα στο μυαλό σας και να αναφωνείτε «Ζήτω η Ελλάς, ζήτω το πολεμικό ναυτικό». Καλό κουράγιο και καλή δύναμη. Κλίνας, Παρίσι, έμπρος το χάρι.
σύντομο ιστορικό πάντα πολεμικού ναυτικού. Το πρώτο μουσικό τμήμα του πολεμικού ναυτικού της Ελλάδος συγκροτήθηκε το έτος 1890 και ήταν μόνιμα εγκατεστημένο σε πολεμικό πλοίο. Παράλληλα με τη λειτουργία του μουσικού τμήματος, το 1925 ιδρύθηκε και η Σχολή Μουσικών με σκοπό την εκπαίδευση των αξιωματικών και ναυτών με έδρα τον Άσταθμο Σαλαμίνα. Σήμερα η Πάτα και η Σχολή Μουσικών του Πολεμικού Ναυτικού έχει ως έδρα της το Κέντρο Εκπαιδεύσεως Παλάσκας. Η Πάτα του Πολεμικού Ναυτικού στα 118 χρόνια παρουσίας της έχει να επιδείξει πλούσιο έργο σε κοινωνικό και πολιτιστικό επίπεδο σε όλη τη χώρα και στο εξωτερικό.
η ευαρέσκεια του κυρίου Υπουργού για την τελετή ορθοδοσίας και χορηγεί δεκαήμερη άδεια ορθοδοσίας. Επιστροφή στο κέντρο εκπαιδεύσεως Φαλάσκας, Δευτέρα 9 Ιουνίου. Περάστε πιο πίσω, παρακαλώ. Περάστε πίσω. Περάστε πίσω. Καλά, αυτό και μια τρεις.
Thank you.